πίσω από κάθε βιβλίο υπάρχει μία έμπνευση, μία αφορμή. Συγκεκριμένη περίπτωση στην Ογκρέσα ποια ήταν? Στην Ογκρέσα η αρχική έμπνευση ήταν μια ιστορία που μου είχε αφηγηθεί μια γυναίκα πριν από πολλά χρόνια, όταν δούλευα ως φοιτητής, ως μπάρμαν, όπως οι περισσότεροι νέοι της εποχής μου. Αυτή την ιστορία λοιπόν της Κατερίνας, της Ογκρέσα ουσιαστικά μετέπειτα στο βιβλίο μου, μετονομάστηκε Ογκρέσα από μια άλλη ιστορία αληθινή που πάντρεψα, που δεν είχε συναντηθεί ποτέ. Τρεις αληθινές ιστορίες δεν είχαν συναντηθεί ποτέ μεταξύ τους, συναντιόνται σε αυτό το βιβλίο. Αυτή την ιστορία λοιπόν της Κατερίνας την είχα στο μυαλό μου εδώ και 8-9 χρόνια. Την είχα προτείνει και σαν ιδέα για ένα σύριαλ με μια άλλη μορφή, αλλά η τελική μορφή δημιουργήθηκε στο μυαλό μου τον τελευταίο 1,5 χρόνο περίπου πριν ξεκινήσω, έτσι να βάλω την πρώτη γραφή, πριν ξεκινήσω το πρώτο κεφάλαιο, και διαμορφώθηκε στην πορεία. Ουσιαστικά η πρώτη έμπνευση, η αρχική έμπνευση είναι αυτή η ιστορία λοιπόν που μου αφηγήθηκε, το πρώτο κεφάλαιο. Αυτή η σκηνή στο Λούνα Πάρκ, που πια είναι εντάξει, είναι γνωστή και επειδή μπορεί κάποιος να τη διαβάσει, είναι 95% η ιστορία όπως μου την αφηγήθηκε η Κατερίνα πριν από 20 χρόνια περίπου πίσω από τον μπαρ, η οποία τώρα δεν ξέρω καν, δεν την γνωρίζω, δεν την ήξερα ποτέ, δεν την ξαναείδα. Μπορεί να διαβάσει αυτή την ιστορία και θα καταλάβει. Αν τη διαβάσει, θα καταλάβει 100% ότι πρόκειται για αυτή και θα χαρώ πάρα πολύ να τη διαβάσει και να έρθει να μου βρει και να μου πει γεια σου. Γιατί τώρα λογικά θα είναι γύρω στα 60. Εγώ τότε ήμουνα 20, αυτή πρέπει να ήταν γύρω στα 40. Κάπου εκεί έτσι. Και θα έχει πολύ ενδιαφέρον να συναντήσει τώρα μια γυναίκα μετά από τόσα χρόνια που σου έχει περιγράψει κάτι τόσο ερωτικό, κάτι τόσο δυνατό. Πολύ πιο όρημη πια, έχοντας μπει και σε ένα βιβλίο, θα έχει πολύ ενδιαφέρον για μένα, σαν συγγραφέα αλλά και σαν άνθρωπο, να γνωρίσω αυτή τη γυναίκα ξανά. Η μίξη πραγματικής ιστορίας και μυθοπλασίας πλέον είναι αυτό που σας κινεί το ενδιαφέρον περισσότερο στο μυθιστόρημα? Μου αρέσει πάρα πολύ, με εμπνέει πάρα πολύ. Πατάω σε πολύ πιο, όχι σίγουρα μονοπάτια, δεν βαδίζω σε πιο σίγουρα μονοπάτια, αλλά νιώθω πολύ πιο δυνατός όταν καταπιάνομαι με αληθινές ιστορίες, γιατί νιώθω ότι η ευθύνη είναι μεγαλύτερη. Όταν έχω δηλαδή μέσα στις ιστορίες, μέσα στα βιβλία μου, τα βιβλία μου εμπεριέχουν αληθινούς ήρωες, νιώθω μεγαλύτερη ευθύνη, αλλά και μεγαλύτερη έμπνευση. Δεν είναι κάτι φανταστικό, δεν είναι, πώς να το πω, δεν είναι κάτι που περνάει και φεύγει. Είναι στέρεο, μπορεί να υπάρχει. Πολλοί από τους ήρωες μου υπάρχουν και σήμερα. Είναι ζωντανοί εντελώς. Δηλαδή κάποιοι αναγνωρίζουν 100% τους εαυτούς τους και στην Ογκρέσα. Στην Ογκρέσα υπάρχουν ήρωες, πέρα από τους βασικούς πρωταγωνιστές που κάποιοι από αυτούς είτε δεν ζουν είτε δεν τους ξέρω, δεν τους βλέπω μάλλον πια. Υπάρχουν ο Χόρχε, ο Διονύσης. Ο Διονύσης είναι στη Ζάκυνθο, με περιμένει πώς και πώς να πάρουμε το σκάφος και να πάμε και μαζί στο ναυάγιο ξανά, έτσι να τα πούμε. Δηλαδή είναι κάποιοι που είναι απολύτως αληθινοί. Μου αρέσει να παντρεύω. Νομίζω ότι είναι ωραίο για ένα συγγραφέα, τουλάχιστον στη δουλειά που κάνω εγώ, που παντρεύω το αληθινό με το φανταστικό, το μύθο με την πραγματικότητα. Μου αρέσει πολύ αυτό. Δίνει μια άλλη όψη. Δεν είναι απλά μια καταγραφή ιστορικού γεγονότος, δίνει μια άλλη όψη νομίζω σε ένα μυθιστόρημα. Άρα είναι απολύτως αναμενόμενο να δένεστε κιόλας και με τους ήρωες του βιβλίου? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δένομαι πάρα πολύ με τους ήρωες του βιβλίου, με όλους, άντρες, γυναίκες, και ταξιδεύω μαζί τους και μπορώ να πω ότι ειδικά στην Ογκρέσα με την Κατερίνα μπήκα πολλές φορές στην ψυχοσύνθεση αυτού του ανθρώπου, του πώς αισθάνεται μια γυναίκα η οποία δεν μπορεί να αναπνεύσει, δεν μπορεί να ζήσει και αποφασίζει να κάνει αυτό το βήμα, έστω να αυτοκτονήσει. Και τελικά εκεί εμφανίζεται ο Γιάννης, τη σώζει και ξεκινάει αυτή η ιστορία με όλα τα επακόλουθα και τις συνδέσεις που έχουν με τις άλλες ιστορίες, με το παρελθόν, με τα flashback που γίνονται στη Ρόδο. Και έρχομαι στο επόμενο θέμα. Λέγεται κατά κόνο, πως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά το γυναικείο ψυχισμό. Αυτό πρέπει να είναι πολύ μεγάλο αβαντάζ για ένα συγγραφέα. Νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλο αβαντάζ, γιατί ξέρω ότι η παγκόσμια λογοτεχνία απευθύνεται κυρίως σε γυναίκες, περισσότερο σε γυναίκες. Έτσι, οι γυναίκες είναι που διαβάζουν πάρα πολύ και μετά εμείς οι άντρες ακολουθούμε. Όχι ότι δεν διαβάζω, εγώ διαβάζω και εγώ πάρα πολύ και πολλοί άντρες, αλλά κυρίως οι γυναίκες είναι που διαβάζουν. Μάλιστα, μου κάναν το καλύτερο κομπλιμέντο στη Ρόδο. Όταν πήγα για την παρουσίαση στη Σορονή που είχα πάει, πήγα σε ένα κατάστημα, σε ένα βιβλιοπωλείο και μου λέει: Κύριε Κρομίτα, λέει, να σας πω κάτι, κυκλοφορεί μια φήμη. Λέω: Τι φήμη, λέω, εγώ ξαφνιάστηκα. Κυκλοφορεί μια φήμη ότι δεν τα γράφετε εσείς τα βιβλία. Και λέω: Ποιος τα γράφει? Ότι υπάρχει, λέει, μια γυναίκα πίσω από εσάς και τα γράφει. Και μένω στην αρχή, εκπλήσωμαι και της λέω: Κατάλαβες ότι μου κάνεις, λέω, αυτή τη στιγμή το πιο ωραίο κομπλιμέντο που θα μπορούσε να μου κάνει κάποιος? Λέω: Καλά, να μου πείτε αν τη βρείτε, λέω, ποια είναι αυτή η γυναίκα. Μου στέλνει, λέω, τα κείμενα και για να την ξέρω, τη γνωρίσω κι εγώ. Αλλά ήταν πραγματικά κομπλιμέντο. Δεν ξέρω, ίσως η δουλειά μου βοηθάει πάρα πολύ. Ίσως το ότι έχω σπουδάσει και ασχολούμαι και πολύ με τη διδασκαλία. Δηλαδή, καλούμε να διδάξω σε νέους ηθοποιούς, κυρίως γυναίκες, γιατί οι περισσότεροι μαθητές μου είναι γυναίκες.
δουλέψαμε τα τελευταία 2 χρόνια, δούλεψα πολύ με μονολόγους και με σκηνές που είχαν να κάνει με τον έρωτα, με το πάθος. Με βοήθησε πάρα πολύ αυτό στη συγγραφή για να μπω στον ψυχισμό των γυναικών που ερωτεύονται, που αγαπάνε, που είναι παθιασμένες. Εσείς θα είχατε αφαιθεί στα χέρια μιας γυναίκας στον Γκρέσα? Όχι, νομίζω ότι είμαι ένας άνθρωπος που γενικότερα θέτω κάποια όρια και δεν θα μπορούσα να μπω να καταστραφώ. Βέβαια, ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να σου συμβεί στη ζωή. Άλλωστε, ο Γκρέσα δεν σημαίνει μια γυναίκα που μπορεί να σε παρασύρει και να σε καταστρέψει. Ο Γκρέσα μπορεί να είναι και μια γυναίκα που μπορεί να σε πάρει και να σε πάει σε έναν άλλο κόσμο, να σε κάνει να ξαναγεννηθείς, να σε κάνει να δεις συναισθήματα που δεν ήξερες καν ότι υπάρχουν. Και αυτό μια γυναίκα ο Γκρέσα είναι, γιατί στο δικό μου το βιβλίο δεν υπάρχει μόνο η έννοια της καταστροφής, η έννοια του δράκου, όπως εξηγείται, ο δράκος, η γυναίκα δράκος που μπορεί να σε καταστρέψει και να σε κατασπαράξει. Πώς έχουν γλιτώσει μέχρι σήμερα τα βιβλία σας και δεν έχουν γίνει σειρά ή ταινία? Είναι πολύ νωρίς. Τα βιβλία μου τα τελευταία 2 χρόνια. Και η Ζωή που έλειπε, που βγήκε ως ένα από τα 10 συγκινητικότερα βιβλία της χρονιάς πέρσι. Και ο Γκρέσα δεν έχει ούτε ένα μήνα έχει που κυκλοφόρησε. Είμαστε σε μια εποχή που γενικότερα σύριαλ και ταινίες δεν γίνονται εύκολα, γίνονται πάρα πολύ δύσκολα. Έχουμε κάνει κάποιες κουβέντες από την πρώτη στιγμή και για τη Ζωή που έλειπε, αλλά και για την Γκρέσα τώρα, αλλά όλα είναι υποσυζήτηση. Εγώ θα χαρώ πάρα πολύ να γίνουν προσεγμένες δουλειές. Αυτό με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει απλά να γίνει μια σειρά για να γίνει ή να γίνει μια ταινία για να γίνει. Θέλω να γίνει μια προσεγμένη δουλειά. Θα δώσω πολύ σημασία σε αυτό δηλαδή. Κάτι μου λέει πως δεν έχετε βιώσει ποτέ writer's block. Ποτέ? Writer's block. Που δεν μπορεί να γράψει κάτι, ας πούμε, και μπλοκάρει και... Από τη στιγμή που ξεκίνησα, από το πρώτο μου βιβλίο, από τον Μπαμπά Μεγάλωσέ με μέχρι και σήμερα, δηλαδή τώρα κρατιέμαι για να μην αρχίσω την επόμενη ιστορία, γιατί τη φτιάχνω στο μυαλό μου, ταξιδεύω, πήγα στην Πάτμο τις προάλλες, γιατί σκέφτομαι να υπάρχει ένα κομμάτι από εκεί. Νιώθω ότι υπάρχει πολύ υλικό μέσα μου. Ελπίζω αυτό να μην σταματήσει. Τρέμω στην ιδέα και όταν αυτό σταματήσει, αυτοί οι ιδέες, πώς το λένε, όλα αυτά σταματήσουν, τι θα γίνει, τι θα γράψεις. Προς το παρόν έχω υλικό, ειδικά για το επόμενο βιβλίο είμαι σε πολύ καλό δρόμο και πιστεύω ότι εκεί προς το τέλος του μήνα, αρχές Αυγούστου, θα αρχίσω σιγά σιγά να μπαίνω στη διαδικασία της γραφής. Γιατί τώρα δουλεύω αποσπασματικά, διαλέγω πράγματα, φτιάχνω το puzzle των ιστοριών. Όταν γράφετε, ακολουθείτε αυστηρό πρόγραμμα? Ξυπνάω, γράφω μέχρι το μεσημέρι? Είμαι πολύ πειθαρχημένος. Γενικά. Δημιουργώ και κάποιες συνθήκες, ανάλογα δηλαδή με το τι έχω να γράψω, δημιουργώ τις ανάλογες συνθήκες. Με μουσικές, γράφω πολύ με μουσική. Με εμπνέει μουσική. Δηλαδή, το πρώτο μου βιβλίο, Η Ζωή που έλειπε, ήταν γραμμένο υπό τους ήχους συγκεκριμένης μουσικής. Και εδώ, πάρα πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Μπορώ να βάζω κάποιους ήχους όταν είμαι στη θάλασσα. Δόξα τω Θεώ, υπάρχει απίστευτη γκάμα πια ήχων στο ίντερνετ. Μπορεί να βρεις ήχους θάλασσας, ήχους αέρα που μπορεί να βρεις, μπορεί να σε βοηθήσουν. Εμένα με εμπνέουν όλα αυτά. Από την άλλη, κάνω, αν θέλετε, και τη δουλειά αυτή της διορθώσης, όλα αυτά τα πράγματα. Μπορώ να τα κάνω οπουδήποτε. Αυτή τη δουλειά όμως. Την γραφή, την ιστορία, την αφήγηση της ιστορίας, την κάνω συγκεκριμένα, πειθαρχημένα, συγκεκριμένες ώρες, κάποιες στιγμές. Προαποφασίζω και λέω τότε θα γράψω. Γιατί δεν περιμένω την έμπνευση, την αναζητώ εγώ την έμπνευση και συνήθως την βρίσκω. Έχετε μπει στον πειρασμό, έστω και αν είναι νωρίς ακόμα συγγραφικά, να καταπιαστείτε με κάτι εντελώς διαφορετικό από το μυθιστόρημα? Δηλαδή να έχετε σκεφτεί κάτι πολύ extreme για τη δική σας τη... Έχω σκεφτεί κάτι εντελώς extreme, αλλά θα ήθελα να αποκτήσω την εμπειρία, γιατί ακόμα αποκτώ και εγώ εμπειρία, μαθαίνω κάποια πράγματα. Ελπίζω να μπορέσω να το κάνω μετά από 4-5 βιβλία. Αυτό που έχω στο μυαλό μου είναι μια ωραία άποψη που θα είναι λίγο μια διακοπή σε όλο αυτό το μυθιστορηματικό, ας πούμε, των βιβλίων που θα γράφω. Θα δούμε. Αλλά προς το παρόν βαδίζω λίγο σε πιο σίγουρα μονοπάτια, με την έννοια ότι μου αρέσει να φύγουμε ιστορίες οι οποίες είναι δυνατές, έχουν πολύ δυνατή πλοκή, έχουν πάθος, έχουν έρωτα. Και αν θέλετε, τα 3 μου πρώτα μυθιστορήματα, τα 2 ήδη τα έχω γράψει και το τρίτο, θα είναι μια τριλογία κατά κάποιο τρόπο που θα μιλάει για τον έρωτα, το πάθος και για το πεπρωμένο. Για τη σημασία που έχει το πεπρωμένο και η μοίρα στον έρωτα και στην αγάπη των ανθρώπων. Δηλαδή, ενώ είναι διαφορετικό και η Ζωή που έλειπε και η Ο Γκρέσα, είναι πολύ διαφορετικά σαν βιβλία, και το τρίτο πιστεύω ότι θα διαφέρει πολύ, αλλά θα αφηγείτε κατά κάποιο τρόπο παρόμοιες καταστάσεις, εντελώς διαφορετικές ιστορίες όμως, αλλά θα καταπιάνετε τα συναισθήματα έτσι κι αλλιώς είναι κοινά. Το πάθος και ο έρωτας δεν αλλάζει. Υπάρχει σε όλα τα μυθιστορήματα. Τι σας είχε κάνει να αφήσετε ένα βιβλίο που διαβάζετε και να μην το ξαναπιάσετε? Να μην καταλαβαίνω τι λέει. Να μην καταλαβαίνω τι λέει, να μην πιάνω το νόημα. Δηλαδή να αφιερώνω χρόνο και να λέω: αν δεν καταφέρει ένα συγγραφέας στις πρώτες 30-40 σελίδες να μου δώσει που το πάει, το εγκαταλείπω. Το εγκαταλείπω, δεν έχω χρόνο. Προτιμώ να πιάσω ένα βιβλίο που θα μου πει κάτι. Δηλαδή τώρα να κάτσω να διαβάσω 4-5 μέρες ένα βιβλίο το οποίο δεν καταλαβαίνω τι γίνεται, δεν καταλαβαίνω που το πάει και μου βγάζει ο συγγραφέας τα δικά του χωρίς να καταλαβαίνω ότι αυτό θα το διαβάσει κάποιος άλλος. Δεν χάνω χρόνο, δεν έχω χρόνο για χάσιμο. Τώρα, ας πούμε, διαβάζω βιβλία τα οποία τα έχω ψάξει και είναι το καλοκαίρι πάντα ο καιρός που διαβάζω κι εγώ. Γεμίζω τις μπαταρίες μου διαβάζοντας βιβλία
γνωστών και καλών συγγραφέων που έχω ακούσει και προσπαθώ να κάνω μια επιλογή για να μην χάνω πολύ χρόνο, γιατί δεν έχω πολύ χρόνο. Κάποιο τελευταίο βιβλίο που διαβάσετε και έκανε πολύ. Διάβασα τη Άννας Γαλανού, το τελευταίο της βιβλίο και μου άρεσε πάρα πολύ. Τώρα διαβάζω τη Μοιχεία του Κοέλιο, που επίσης μου αρέσει διότι ο Κοέλιο είναι από τους συγγραφείς που πρωτοδιάβασα. Είναι πολύ απλός στη γραφή του, αλλά είναι πολύ κέριος. Δηλαδή, άλλοι τον κατηγορούν για αυτή την απλότητα. Εμένα μου αρέσει γιατί είναι κατανοητός. Δηλαδή, μπορεί να το διαβάσει και ένα μικρό παιδί, αλλά και ένας πανεπιστημιακός. Είναι πολύ βασικό αυτό. Του Κούντερα διάβασα την Θεωρία της Ασημαντότητας τελευταία. Δεν μπορώ να πω ότι εντυπωσιάστηκα. Μου αρέσουν πιο πολύ τα παλιά του Κούντερα, οι πρώτες γραφές του Κούντερα, το αστείο, η αβάσταχτη ελαφρότητα του είναι, οι γελοί έρωτες, μου αρέσαν πάρα πολύ. Ναι, εν πάση περιπτώσει, τα τελευταία του λίγο κάπως με μπερδεύουν. Με πάνε σε άλλες περιοχές και χάνομαι λίγο και ξαναβρίσκομαι, χάνομαι και ξαναβρίσκομαι. Μπορεί να φταίω κι εγώ. Έτσι. Δεν είναι απαραίτητο συγγραφέας πάντα. Το πρώτο βιβλίο που διαβάσατε, μικρός, δεν ξέρω, και ήταν η Αποκάλυψη, ας πούμε, και ήταν η ιστορία του Μέγα Αλέξανδρου, όλο το τυπορικό του Μέγα Αλέξανδρου, πώς ξεκίνησε από την Ελλάδα και έκανε, το διάβαζα και το ξαναδιάβαζα και το ξαναδιάβαζα. Θυμάμαι, ήταν ένα μικρό βιβλιαράκι και έλεγε όλη την πορεία του για το πώς πήγε αυτή την εκστρατεία που έκανε, που έφτασε μέχρι τις Ινδίες που έφτασε και μου άρεσε πάρα πολύ. Με μάγευε όλο αυτό το πράγμα και το ξαναδιάβαζα και το ξαναδιάβαζα. Νομίζω ότι είναι το πρώτο βιβλίο έτσι, που διάβασα. Διάβαζα τα δικά μου τα κινούμενα σχέδια, αυτά τα διάφορα, Mickey Mouse και τα λοιπά που διαβάζαμε ως μικρά παιδιά. Αλλά σαν βιβλίο νομίζω αυτό ήταν το πρώτο που έτσι ξεκίνησε. Και μετά μπήκα κατευθείαν στα σκληρά. Δηλαδή μπήκα Έρμαν Έσε, Μίλαν Κούντερα κατευθείαν, Μπόρχες. Μπήκα πολύ γρήγορα σε αυτά. Δηλαδή 16-17 χρονών άρχισα να διάβαζα τέτοια πράγματα. Πολύ. Άρα υπάρχει κάπου στο DNA και ιστορία δηλαδή. Ναι, βέβαια. Υπάρχει. Πάντα υπάρχει. Όχι πάντα, υπάρχει. Σε μένα υπάρχει. Υπάρχει μια ιστορία, ναι. Κάνετε τόσο πολλά πράγματα, είστε τόσο πολλοί πράγματα, ήταν σαν κατάρα σας να σας υποχρέωναν να κάνετε ένα πράγμα μόνο. Νομίζω πως ναι, μου αρέσει να κάνω πολλά πράγματα. Μου αρέσει να κάνω πολλά πράγματα, αλλά να έχω το χρόνο και τη δυνατότητα να τα κάνω επαγγελματικά. Δηλαδή, τι εννοώ, να μην τα κάνω πρόχειρα. Και πιστεύω ότι με ό,τι καταπιάνομαι το κάνω με πολύ μεγάλο επαγγελματισμό. Δηλαδή, αν κάτι δεν μπορώ να το κάνω, δεν το αναλαμβάνω. Έχω ένα πολύ καλό προγραμματισμό, μοιράζω τα πράγματα. Ναι, μεν ακούγονται πολλά. Εκτός από το ραδιόφωνο που είναι κάθε μέρα, οι διδασκαλίες τώρα το καλοκαίρι δεν έχω διδασκαλίες, έχω πολύ λιγότερες από ό,τι έχω το χειμώνα. Γενικότερα με εμπνέουν όμως, νομίζω το ένα βοηθάει το άλλο. Και το ραδιόφωνο εδώ με τις μουσικές που ακούμε και μιλάω και με τον κόσμο, διαβάζω πράγματα που μου στέλνει ο κόσμος. Και επειδή είμαστε και στο Love Radio, έχει να κάνει πολύ με τα συναισθήματα, με ερωτευμένους, με ανθρώπους που βιώνουν την απογοήτευση, τον έρωτα και διαβάζουμε πολλά πράγματα. Εμείς εδώ η παραγωγή του Love διαβάζουμε πολλά που έχουν να κάνουν με τον έρωτα. Μου αρέσει να κάνω πολλά πράγματα, φτάνει να καταφέρω να τα κάνω απολύτως επαγγελματικά. Είναι δημιουργικό το άγχος δηλαδή. Ναι, πολύ. Μ' αρέσει, αυτό με κρατάει σε εγρήγορση και γεμίζω το χρόνο μου σε συνδυασμό πάντα να βρίσκω και χρόνο για την οικογένεια. Γεμίζω το χρόνο μου ωραία, δηλαδή δεν κάνω περιτά, δεν κάνω πράγματα τα οποία είναι ανούσια. Ακόμα και τις διακοπές μου τις συνδυάζω έτσι ώστε να, ναι μεν να περνάω καλά, αλλά να κάνω δημιουργικά πράγματα. Χαρτί ή e-book? Αν τώρα πιστεύουμε ότι σε 10-15 χρόνια θα συνεχίσει να έχει το χαρτί την ίδια παρουσία που έχει τώρα, είμαστε γελασμένοι. Είναι σαν να λέμε πριν από 15-20 χρόνια ότι δεν θα παίρναμε κινητό. Νομίζω ότι σε 15-20 χρόνια θα περάσουμε στην εποχή, σταδιακά ήδη γίνεται, αλλά σε 15-20 χρόνια νομίζω το ποσοστό αυτό που θα διαβάζουν από μια οθόνη θα είναι μεγαλύτερο από αυτό που θα διαβάζει από ένα χαρτί. Δεν μου αρέσει αυτό, εμένα μου αρέσει το χαρτί. Μ' αρέσει που παίρνω το βιβλίο και διαβάζω, αλλά τα παιδιά μας μαθαίνουν διαφορετικά. Ήδη τα παιδιά μας μαθαίνουν διαφορετικά. Οπότε, γιατί να αγαπήσουν το χαρτί? Έρχεται η εποχή και πιστεύω ότι όσο θα περνάνε τα χρόνια, κάποια στιγμή θα φτάσουμε. Το χαρτί θα είναι είδος προς εξαφάνιση και θα είναι συλλεκτικό να βγάζει κάποιος ένα βιβλίο. Θα τα διαβάζουμε όλα από μια οθόνη. Δηλαδή, μια οθόνη θα είναι τα πάντα. Θα είναι κινητό, θα είναι τηλεόραση, θα είναι e-book. Θα είναι. Το λένε άλλωστε. Αυτό είναι το μέλλον. Τελικά, πόσο του αρέσει το Έλληνα να διαβάζει? Γνωρίζει το καλό βιβλίο που μπορεί να ξεχωρίσει, έχει βελτιωθεί το γούστο του? Τελευταία νομίζω ότι έχει αρχίσει και λιγάκι μπαίνουν τα πράγματα, διαβάζουν περισσότεροι άνθρωποι. Δηλαδή βλέπω ότι αυξάνεται το αναγνωστικό κοινό το ελληνικό. Αυτό δεν σημαίνει ότι διαβάζει και βιβλία απαραίτητα καλά, τουλάχιστον για τη δικιά μου γνώμη, τη δικιά μου άποψη. Το καλό είναι ότι μπαίνουμε στη διαδικασία και διαβάζουμε. Ότι αυξάνεται ο κόσμος που διαβάζει. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι όπως και σε όλες τις τέχνες. Νομίζω ότι πρέπει κάπως λίγο να εκπαιδευτεί ο αναγνώστης. Δηλαδή να γίνονται πιο πολλά σεμινάρια, να γίνονται πιο πολλές εκπαιδευτικές μερίδες, δεν ξέρω πώς να τις ονομάσω, οι οποίες θα δείχνουν και λίγο στον άλλον, σε κάποιον που διαβάζει, την άλλη πλευρά. Να μην διαβάζουμε αυτά τα εύκολα βιβλία μόνο, τα γρήγορα βιβλία, τα οποία είναι
των 2-3 ημερών και κανένας προβληματισμός, πάμε στο επόμενο. Παρατηρώ πάντως τελευταία, τώρα ήμουν στην Patmos με το τριήμερο που πέρασε, οι ξένοι, το 80% των ξένων με ένα βιβλίο στα χέρια. Οι Έλληνες, οι περισσότεροι ήταν είτε με το κινητό, είτε κάνανε κάτι άλλο. Οι περισσότεροι, όχι όλοι, διαβάζαν και αρκετοί Έλληνες, αλλά η πλειοψηφία των ξένων διαβάζει στις διακοπές πολύ. Ο Έλληνας έχει δρόμο ακόμα, νομίζω. Θέλει λίγο ακόμα για να μάθει. Να μάθει να διαβάζει και καλά βιβλία. Που θα τον πάνε λίγο παραπέρα, που δεν θα είναι τροφή για το μυαλό, δεν θα είναι απλά διάβασα και πέρασα τον χρόνο μου. Έχετε κάνει φυσικά για το πέρασμα από τηλεόραση. Πιστεύετε ότι έχουμε τη τηλεόραση που μας αξίζει? Υπάρχει κάτι που σας έχει κουράσει αφάνταστα μετά από τόσα χρόνια που σας εκνευρίζει ακόμα? Εγώ δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι σε αυτή τη χώρα που δεν μας αξίζει, γιατί εμείς το δημιουργούμε. Είμαι κομμάτι της τηλεόρασης, έχω παίξει σε αυτή την τηλεόραση, είμαι μάλιστα πολύ σε πολλά πράγματα, άρα έχω και εγώ την ευθύνη για την εικόνα της τηλεόρασης. Έχω και εγώ την ευθύνη για όλα τα πράγματα. Όλοι μας έχουμε ευθύνη. Και για την πολιτική κατάσταση, εμείς εκλέγουμε τους ανθρώπους που μας κυβερνάνε, οι ίδιοι εμείς συμμετέχουμε κιόλας πολλές φορές. Τα πάντα εμείς τα κάνουμε, δεν υπάρχει κάποιος άλλος. Το να κατηγορούμε συνεχώς κάποιον άλλον για τα δεινά της χώρας είναι το εύκολο. Το δύσκολο είναι να αναλογιστούμε τι κάνουμε εμείς, να αποκτήσουμε κρίση, να ενημερωθούμε και να κάνουμε τα πράγματα με έναν άλλο τρόπο. Η τηλεόραση περνάει εδώ και πολύ καιρό κρίση και δεν βλέπω να βελτιώνεται αυτό πολύ με την κρίση που υπάρχει. Δηλαδή δεν βλέπω να γίνονται δουλειές καλύτερες, βλέπω γίνονται δουλειές φθηνότερες από ό,τι γινόταν παλιά. Αυτό δεν είναι ό,τι καλύτερο. Νομίζω ότι πρέπει λίγο να περάσουμε σε ένα... Ήταν πολύ καλό το timing το οποίο ήρθε η κρίση για να ξεκαθαρίσει λίγο τα πράγματα, αλλά δεν βλέπω να έχει αντίκρισμα. Βλέπω ότι τα πράγματα γίνονται με μια προχειρότητα, συνεχίζουν να γίνονται με μια προχειρότητα. Και έχουμε υλικό. Έχουμε πολύ καλούς σκηνοθέτες, έχουμε καλά σενάρια, έχουμε καλούς ηθοποιούς. Οργάνωση και επαγγελματισμός χρειάζεται. Και πειθαρχία. Τι σας έχει λείψει περισσότερο την τηλεόραση? Μου έχουν λείψει αυτές οι σειρές που θες να κάτσεις να τις δεις, όχι για να φας φιστίκια και popcorn απέναντι από την οθόνη, από μια ανοιχτή οθόνη, αλλά οι οποίες θα σε ταξιδέψουν. Θα θες να περιμένεις και την επόμενη μέρα να δεις και να είναι τροφή για το μυαλό, όπως ένα καλό βιβλίο. Είναι το ίδιο πράγμα. Μοιάζουν πάρα πολύ αυτά. Είναι άλλο η φτηνή ψυχαγωγία, η εύκολη ψυχαγωγία και άλλο αυτό που εμπεριέχει και ένα μικρό προβληματισμό, εμπεριέχει σκέψη, σε κάνει καλύτερο άνθρωπο. Αυτό μου λείπει. Η τηλεόραση που θα κάνει τους ανθρώπους λίγο καλύτερους από ό,τι είναι. Γιατί μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως εκπαιδευτικό μέσο πάρα πολύ τηλεόραση. Μετά από τόσο καιρό που έχει γραφτεί το βιβλίο, έχει ολοκληρωθεί, έχει γίνει το marketing, έχει κλείσει μια ολόκληρη πορεία. Τώρα, κοιτάζοντας το και λίγο αποστασιοποιημένος, τι γεύση σας έχει αφήσει το βιβλίο? Ξέρετε, πιστεύω ότι κάθε συγγραφέας που βλέπει ένα βιβλίο να πηγαίνει καλά, νιώθει καταρχήν μια ικανοποίηση. Εγώ, επειδή είμαι άνθρωπος που μου αρέσει να αλλάζω συνεχώς τα πράγματα, αν ξανάγραφα το βιβλίο θα άλλαζα ένα-δύο πραγματάκια. Θα έκανα. Εντάξει, αυτά είναι τώρα στο μυαλό ενός συγγραφέα που σκέφτεται διάφορα. Πιστεύω ότι καθένας που γράφει ένα βιβλίο και βλέπει μια σχετική επιτυχία, γιατί το βιβλίο ένα μήνα κυκλοφορεί και πάει πάρα πολύ καλά, νιώθω δηλαδή ότι πάει πολύ καλύτερα από ό,τι πήγε η ζωή που έλειπε. Νιώθω, αν θέλετε, ακόμα μεγαλύτερη την ευθύνη για το επόμενο βιβλίο. Δηλαδή αυτό που θα έρθει θα πρέπει να είναι καλύτερο. Και αυτό με γεμίζει με ένα άγχος, δημιουργικό άγχος, και γι' αυτό έχω αρχίσει και κάνω την έρευνά μου για το επόμενο βιβλίο, με τις ιστορίες, με το πώς θα είναι, με τα μέρη. Προσπαθώ να επιλέξω τις τοποθεσίες, γιατί ποτέ δεν κάνω. Δηλαδή, εκεί που ήταν η αληθινή ιστορία, ποτέ δεν πάω εκεί. Δεν θέλω να συνδέσω τον τόπο, και στη ζωή που έλειπε, αλλά και τώρα δεν συνέδεσα τα αληθινά μέρη. Πηγαίνω σε άλλα μέρη. Μου αρέσει πολύ η θάλασσα, ας πούμε. Και προσπαθώ να είμαι κοντά στη θάλασσα, ειδικά στα 3 πρώτα αυτά βιβλία. Είναι χαρά πάντως για ένα συγγραφέα να βλέπει τη δουλειά του, να βλέπει τα βιβλία του να διαβάζονται και να παίρνει. Έχω πάρει ήδη κάποιες κριτικές που μου έχουν στείλει, που τις έχω διαβάσει και μου αρέσουν, είναι καλές για το βιβλίο. Είναι ικανοποίηση, είναι μια μικρή ικανοποίηση για μένα για να συνεχίσω. Και αν έπρεπε να διαλέξετε ανάμεσα στο επιτυχημένο συγγραφέας και στο σωστός πατέρας, ποιο θα ήταν? Σίγουρα θα διάλεγα το σωστός πατέρας. Θα προτιμούσα να έχω μια καλύτερη σχέση με το παιδί μου από το να είμαι ένας καλός συγγραφέας ο οποίος δεν έχει καλή σχέση με το παιδί του, αλλά νομίζω ότι υπάρχει ενδιάμεση λύση, μπορείς να κάνεις και τα δύο. Φτάνει να πειθαρχήσεις σε κάποια πράγματα. Νομίζω ότι τώρα τα καταφέρνω σε ένα σημείο. Δηλαδή και το χρόνο που πρέπει να αφιερώσω στην κόρη μου τον αφιερώνω, αλλά και για τη δουλειά μου το χρόνο που πρέπει να αφιερώσω τον αφιερώνω. Το θέμα είναι να μην ξεχαστείς και κάνεις μόνο το ένα από τα δύο. Γιατί υπάρχουν και πολλοί που την πατάνε και είναι μόνο καλοί γονείς. Και στη δουλειά τους είναι χάλια. Είναι δύσκολη η εποχή. Δυστυχώς, μακάρι να μπορούσαμε να είμαστε μόνο στην οικογένεια, να μην κάνουμε τίποτα. Πρέπει να βρούμε τις ισορροπίες που θα μας κρατάνε και κοντά στην οικογένεια, αλλά και κοντά στη δουλειά μας, στο επάγγελμά μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ κι εγώ.